ενός λεπτού review. Ενός λεπτού review. Hunter x Hunter 2011. Έτοιμοι? Φύγαμε. Στον κόσμο του Hunter x Hunter, όπου οι Hunters εκτελούν όλες τις απλές αποστολές, ένα 12χρονο αγόρι με το όνομα Gunfreaks θέλει να γίνει ένας professional Hunter, με αποτέλεσμα να βρει τον πατέρα του. Ο πατέρας του Gun, ο Gunfreaks, ήταν και αυτός Hunter και είχε καταλήψει το γιο του όταν ήταν μικρό παιδί για να συνεχίσει το μονοπάτι του σαν Hunter. Στον δρόμο του για να γίνει ένας professional Hunter, αγκούζει να δει το καλύτερο αγόρι, το πολύ καλύτερο αγόρι και το πολύ πολύ καλύτερο αγόρι, δηλαδή το Λόριο, τον Κουράτικα και τον Κίλουα. Και κάποιο λίγο... Οι τέσσερις γίνονται πολύ καλοί φίλοι και μαζί παίρνουν μέρος στην πολύ επικίνδυνη και θανατηφόρα εξέταση Hundredson, ώστε να πάρουν τη Hunter License και για να πετύχουν μαζί τους στόχους τους. Σε όλη τη διάρκεια αυτής της περιπέτειας, ο Γκόν και οι φίλοι του συναντούν πολλές μα πολλές δυσκολίες, θανατηφόρες προκλήσεις, ενδιαφέρον χαρακτήρες, παράξενα πλάσματα και πηγαίνει τέρατα. Όλα αυτά για να μάθει τι είναι πραγματικά ένας Hunter. Η ιστορία του Hunter x Hunter είναι πραγματικά μια περιπέτεια. Η αλήθεια είναι πως όταν το άκουγα δεν μίλαγε τόσο καθαρά όσο το περίμενα. Θα περίμενα λίγο παραπάνω, αλλά ήταν ok πως είχε γράψει, ρε παιδί μου, το review αυτό. Αλλά ένα θέμα μου είναι ότι ρίχνει κάποια spoiler και ξεπερνάει λίγο το χρόνο. Δηλαδή, ας πούμε, εκεί που θα μπορούσαμε να δώσουμε ένα λεπτό, αυτό το συγκεκριμένο review μπορεί να κρατάει για ένα λεπτό και 10 δευτερόλεπτα, ας πούμε. Αυτό λίγο με προβληματίζει, διότι αφού είπαμε ένα λεπτό, 2,5 στα 5. Για τη δεύτερη κατηγορία, αν εξηγεί καλά τη βλέπουμε, θα έλεγα πως το πετυχαίνει αρκετά. Θα βάζα ένα 3,5. Αν μας χαϊπάρει να δούμε τη σειρά, η τρίτη κατηγορία, δεν χαϊπαρίστηκα. Ίσως φταίει επειδή έχω δει τη σειρά, αλλά είναι ok, είναι το κλασικό summary. Ούτως ή άλλως, το Hunter x Hunter είναι μια σειρά η οποία χαϊπαρίζεσαι με αυτήν όσο περνάει. Η αρχή δηλαδή είναι generic, είναι βασική. Οπότε, ναι, θα έλεγα, εντάξει, θα τσέβαζα 4 στα 5. Και 4 αν σποιλάρει πολλά, η αλήθεια είναι πως σποιλάρει αρκετά, όχι πάρα πολλά, αλλά αρκετά, οπότε θα το βάζω ένα 3 στα 5. Στο μιλάει καθαρά θα συμφωνήσω μαζί σου, μιλάει λίγο βιαστικά και μιλάει και λίγο μασημένα, δηλαδή κοιτάει να τα πει γρήγορα. Το θέμα είναι ότι δεν είναι θέμα μικροφόνου, απλά μιλάει πάρα πολύ γρήγορα. Σε αυτή την κατηγορία θα της έδινα ένα 3 στα 5. Δηλαδή καταλαβαίνω τι λέει, δεν είναι ότι σε κάποιο σημείο μίλαγε και δεν καταλάβαινα τι έλεγε, αλλά δεν μιλάει και πάρα πολύ καθαρά και επίσης μιλάει πάρα πολύ γρήγορα. Το τρίκ δεν είναι μόνο να μιλάς γρήγορα ή να τα λες όλα σωστά, είναι επίσης να μιλάς και καθαρά. Τώρα στη δεύτερη κατηγορία, εξηγεί τι βλέπουμε σωστά. Εντάξει, δίνει μια ωραία περίληψη για του Hunter x Hunter. Δηλαδή, από ό,τι είπε, δεν είχε μέσα λάθη. Ίσα-ίσα έκανε πάρα πολλές αναφορές. Είπε κάποια βασικά πράγματα τα οποία κάποιος προσπαθεί να μπει στη σειρά θα ήθελε να τα ξέρει. Αλλά επίσης είπε και πολλά πράγματα τα οποία είναι αχρίαστα. Είναι δηλαδή στο σημείο που δίνουμε υπερβολικά πολλές λεπτομέρειες. Σε αυτό δηλαδή, αν εξηγεί σωστά τη σειρά που βλέπουμε, θα τη έδινε ένα 4 στα 5. Τρίτον, να μας χαϊπάρει να δούμε τη σειρά. Ειλικρινά, δεν ένιωσε ιδιαίτερα το hype. Και ο λόγος είναι ότι, μας είπε είναι μια τεράστια περιπέτεια, το οποίο είναι μια πολύ συνηθισμένη φράση, γιατί τα περισσότερα άνιμε, τα σόνεν άνιμε, είναι βασισμένα σε μια περιπέτεια. Ναι, πραγματικά μου άρεσε ότι είπε γενικότερα, αλλά δεν μου έδωσε αυτό το κάτι της που θα με έκανε να δω τη σειρά. Δηλαδή, για ποιο λόγο να δω Hunter x Hunter και να μην δω Fairy Tale και να μην δω μια άλλη σειρά, δηλαδή πάλι που έχει τύπους οι οποίοι ταξιδεύουν. Δεν μας ανέφερε δηλαδή ότι έχουν ιδιαίτερες δυνάμεις. Το γεγονός, βασικά το σημαντικότερο γεγονός όλης της σειράς στο Hunter x Hunter είναι ότι το Nen είναι πολύ απρόβλεπτο, άρα κάθε ικανότητα και κάθε δύναμη βασίζεται όχι τόσο στο ποιος είναι ο δυνατότερος, αλλά στο ποιος είναι πιο πολύ πανούργος, το οποίο θα με χάιπαρε άμα το ήξερα και δεν είχα δει ποτέ τη σειρά. Άρα σε αυτό το σημείο εγώ θα της έδινα ένα 3 από άποψη hype. Από spoil, εντάξει,
το παράκανε. Άμα δεν είχα δει ποτέ τη σειρά, το πρώτο πράγμα που θα έλεγα είναι ότι μου λέει πάρα πολλά πράγματα τα οποία μεν μου σποιλάρει γεγονότα που θα γίνουν και δεν μου προσφέρει κάτι. Δηλαδή δεν με χάιπαρε με το να μου πει α θα γίνει αυτό ή α θα γίνει εκείνο. Άρα στο σποιλάρει πολλά θα τη έβαζα και εκεί 1-3 και αυτή είναι η βαθμολογία που θα τη έδινα. Ενός λεπτού review. My Hero Academia. Έτοιμοι? Φύγαμε. Είμαστε σε έναν κόσμο με δυνάμεις σούπερ ηρώων και ο πρωταγωνιστής μας Σιζούκου Μιντορίγια δεν έχει καμία δύναμη. Βέβαια, παρόλα αυτά τον ήρωα του να γίνει ο καλύτερος ήρωας σαν τον All Might. Αργότερα στο σχολείο του Σιζούκου γνωρίζουμε το rival του, τον Κάτσουκι Μπάκουκο. Ο All Might σώζει τον πρωταγωνιστή μας και μετά από μια μεγάλη και βαρετή συζήτηση. Αποφασίζει να του δώσει τη δύναμή του με όνομα One for All. Βέβαια, το πρόβλημα είναι ότι δεν μπορεί να την ελέγξει. Ο Ιζούκου πάει να μπει σε μια σχολή ηρώων με όνομα UA, αλλά πρώτα πρέπει να περάσει τις εξετάσεις. Οι εξετάσεις τελείωσαν και ο Ιζούκου περνάει με πόντους τους οποίους πήρε σώζοντας ένα κορίτσι, την Ουραράκα. Λίγες μέρες μετά, μια ομάδα κακών εμφανίζεται στο UA με σκοπό να σκοτώσουν τον All Might. Ο Ιζούκου και οι φίλοι του τους νικάνε και τελευταία στιγμή ο All Might σαπίζει ένα περιστέρι με μπράτσα πράγμα, ό,τι και αν είναι αυτό. Έτσι για άλλη μια φορά οι ήρωες κέρδισαν και αυτή είναι πολύ επιφανειακά η πρώτη και λίγο η δεύτερη σεζόν του My Hero Academia. My Hero Academia. Και τι γίνεται. Okay, μας εξήγησε τι είναι το My Hero Academia, μας είπε τα βασικά, αλλά το θέμα είναι ότι τα έλεγε λες και κάποιος του είχε βάλει πιστόλι στο κεφάλι. Μίλαγε πάρα πολύ γρήγορα και δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο μίλαγε έτσι. Και κάποιες φορές ψιλοανεβοκατέβαινε ταχύτητα, δηλαδή στο σημείο που ένιωθα ότι τα έλεγε πάρα πολύ ωραία, κάποιες φορές γκάζωνε, κάποιες φορές έκοβε. Τώρα το μιλάει καθαρά. Ο ήχος του ήταν καλύτερος από το προηγούμενο βίντεο, προφανώς. Αλλά όπως και το προηγούμενο βίντεο είχε αυτό το θέμα. Μίλαγε πάρα μα πάρα πολύ γρήγορα. Ειδικά στα review η άποψή μου είναι ότι όσο τα λιγότερα λες, τόσο το καλύτερο. Και σε αυτή την περίπτωση πραγματικά μετά από ένα σημείο είπε πάρα πολλά πράγματα. Θα μπορούσε δηλαδή να πει τα μισά με μια πιο normal ταχύτητα και να ήταν ακόμα καλύτερο το βίντεο. Δηλαδή, κατά τη γνώμη μου, εγώ θα του δώσω μπορεί και 4. Αν εξηγεί τι βλέπουμε, εντάξει, εξηγεί και με το παραπάνω. Το θέμα είναι ότι παραπήγε στο παραπάνω. Τι σημαίνει αυτό? Μας είπε ποιος είναι ο πρωταγωνιστής, μας είπε τι κάνει, μας είπε ποιο προστατεύει, μας είπε τι θέλει να πετύχει. Συνέχισε, μας είπε τι γίνεται στην υπόλοιπη σεζόν. Επίσης, έκανε και ένα μικρό λαθάκι, διότι αν και αναφέρεται στην πρώτη σεζόν, καθαρά ανέφερε ότι αυτά τα βλέπουμε και στη δεύτερη σεζόν. Αλλά το υλικό που έδειχνε ήταν μόνο από πρώτη σεζόν και όντως ό,τι έλεγε ήταν μόνο στην πρώτη σεζόν. Δεν μπορώ να πω ότι κατάλαβα όμως πολλά για τον κόσμο, για τον πρωταγωνιστή ή γενικότερα για τους χαρακτήρες γύρω από αυτή τη σειρά. Σε αυτό θα του βάλω 1-2. Μας χαϊπάρει να δούμε τη σειρά. Όχι ιδιαίτερα. Δεν ξέρω αν φταίει το περιεχόμενο του My Hero Academia. Το My Hero Academia, ειδικά η πρώτη σεζόν, είναι πολύ generic. Δεν μας προκαλεί να τη δούμε. Και ισχύει. Το My Hero Academia έχει μια πάρα πολύ βαρετή και ομαλή αρχή. Με αποτέλεσμα σιγά σιγά να βελτιώνεται. Αλλά ως τότε δεν έχει κάτι το οποίο να με τρελαίνει. Γενικότερα όμως δεν ένιωσα κάποιο hype. Αν με ρώταγες, θες να δεις αυτή τη σειρά, θα σου έλεγα εντάξει, μπορεί να τη βάλω στο background. Ίσως τη δω κάποια στιγμή. Πάντως αυτό το βίντεο δεν με έπεισε να δω τη σειρά. 2 θα βάλω και σε αυτή την κατηγορία. Μην σποιλάρει. Έκανε πάρα πολλά spoil. Έκανε υπερβολικά πολλά spoil. Μας είπε μέχρι και το τέλος της πρώτης σεζόν. Μας σποιλάρει πραγματικά πάρα πολλά στο σημείο που δεν υπάρχει λόγος να δω την πρώτη σεζόν γιατί μου είπε ότι είναι ένα παιδί το οποίο θα πάρει δυνάμεις και συνέχεια ο μέντορας του θα πολεμήσει έναν τεράστιο εχθρό. Αλλά και εδώ πέρα θα του βάλω 2. Λοιπόν, σε θέμα αν μιλάει καθαρά, ήμουν αρκετά ευχαριστημένος. Μίλαγε αρκετά καθαρά, 4 στα 5. Δεν έκανε ούτε πολλά λάθη, ούτε πολύ και δυνατά μίλαγε. Εμένα μου άρεσε το πώ μιλάγε. Τώρα στο 2, αν εξηγείται, βλέπουμε σωστά. Νομίζω έχει πιάσει λίγο λάθος το νήμα αυτό των review. Εγώ πιστεύω ότι και εσύ, Ντέστρο, ο λόγος που τα κάνεις είναι σε ένα λεπτό να πεις ένα review το οποίο ούτε θα σποιλάρει και θα σε χαϊπάρει να δεις τη σειρά που κάνεις review τέλος πάντων. Αν εξηγεί τώρα γενικά τι βλέπουμε, ξέρω εγώ, ένα 3 στα 5. Τώρα, αν μας χαϊπάρει να δούμε τη σειρά, όχι, δεν με χαϊπάρει καθόλου. Ίσως φταίει και πάλι ότι το My Hero Academia, όπως είπες και εσύ στην πρώτη σεζόν, δεν είναι τόσο
ωραία σειρά. Είναι δηλαδή το My Hero Academia πάντα το βλέπα σαν σειρά ότι είναι, ρε παιδί μου, η νέα γενιά από τις σειρές που έβλεπα πάντα, όπως την Μπιζή, Ναρούτο και αυτά. Δηλαδή έτσι πιστεύω το κάνει και ο creator. Δεν το λέω ότι αντιγράφει, απλά λέω ότι είναι σαν την επόμενη γενιά. Και η αλήθεια είναι το My Hero Academia στην επόμενη σεζόν είναι μια σειρά η οποία βασίζεται στο hype πάρα πολύ. Αλλά δεν με hype να δω τη σειρά επειδή στην ουσία δεν κάνει κάποιο review. Απλά άμα βάζαμε 1 minute εξήγατη σεζόν, θα του βάζα ένα 5 στα 5. Να σου πω την αλήθεια, γιατί την εξηγεί ωραία. Αλλά το θέμα είναι να μην σποιλάρει. Οπότε και για το hype και για το spoil θα το κάνω και τα δύο, θα του βάζα ένα 2 στα 5 και για τα δύο. Ενός λεπτού review. Μπάκι. Στο Τόκιο ζει ο 17χρονος έφηβος Μπάκι Χάνμα, γνώστης των πολεμικών τεχνών, ο οποίος έχει μόνο ένα σκοπό στη ζωή του, να ξεπεράσει τις δυνάμεις του πατέρα του, Γιούτζιρο Χάνμα, ο οποίος θεωρείται το δυνατότερο όν στη γη. Η συγκεκριμένη σειρά δεν θυμίζει για το σχεδιασμό των χαρακτήρων της ή για την ιστορία της, αλλά πραγματικά, αυτό που την κάνει να ξεχωρίζει είναι οι μάχες της. Η σειρά έχει σκληρές και βίαιες μάχες που σου προκαλούν μια αγωνία και ένα τρελό hype να τις βλέπεις. Είναι μια σειρά την οποία θα τη δεις για την κάβλα σου. Μπάκι. Στο θέμα αν μιλάει καθαρά, μιλάει αρκετά καθαρά μπορώ να πω και δυνατά τα έλεγε. Μπράβο το γενικά και η αλήθεια είναι ότι σαν τα δύο review που είδαμε τα λέγανε καθαρά. Ξέρω το πρώτο που δεν μου άρεσε. Θα του βάζω ένα 4 στα 5 στο θέμα το ότι μιλάει μια χαρά. Αν το εξηγεί τι βλέπουμε σωστά, θεωρώ ναι ότι εξηγεί πάρα πολύ καλά, χωρίς spoil. Και θα του βάζα να, αν και το πρόβλημα είναι ότι λέει πολύ λίγα. Δεν μπορώ να καταλάβω αν το έκανε επίτηδες αυτό ή όντως η σειρά δεν έχει τόσα πολλά. Γι' αυτό θα του βάζα 3,5 στα 5. Στο 3 τώρα να μας χαϊπάρει, η αλήθεια είναι ότι δεν με χάιπαρε, αλλά η αλήθεια είναι ότι έχω μια περιέργεια να δω τη σειρά. Δηλαδή θα την έβλεπα τώρα έτσι όπως την εξηγεί. Αν και ένα πρόβλημα που έχω είναι ότι λέει έχει περίεργο σχεδιασμό χαρακτήρων, το οποίο ενώ εγώ έβλεπα το βίντεο στην τέστρο μου φάνηκε μια χαρά. Ωραία η μυς, το animation εντάξει δεν μπορώ να κρίνω από δύο βίντεο που είδαμε, αλλά μια χαρά ήταν, δεν ξέρω αν δεν του αρέσουν αυτού του και το είπε. Τέλος πάντων, επειδή, για να είμαι δίκαιος δεν με χάιπαρε πάρα πολύ, απλά με βάλει σε περιέργεια, οπότε εκεί θα βάλω ένα 3 στα 5. Και 4, η αλήθεια είναι ότι δεν σποιλάρει τίποτα για τη σειρά, απλά λέει το main περιεχόμενο της σειράς. Οπότε είναι δηλαδή σαν να το διάβαζα κάπου στο ίντερνετ. Οπότε εδώ θα του βάζω ένα 4. Δεν σποιλάρει δηλαδή σχεδόν τίποτα. Καταρχήν θέλω να πω ότι μέχρι στιγμής είναι το πιο καλό βίντεο από άποψη ήχου. Δηλαδή μιλάει full καθαρά, μιλάει αργά, δεν δίνει πάρα πολλές πληροφορίες, δεν κοιτάει να μιλήσει πολύ γρήγορα για να πει περισσότερα, ίσα ίσα λέει ακριβώς την ώρα του και αφήνει και αρκετό κενό μεταξύ. Αν και να πω την αλήθεια θα μπορούσε να πει ακόμα περισσότερα για τη σειρά. Δηλαδή μας αναφέρει τον πρωταγωνιστή και κάποιες μικρές λεπτομέρειες. Άρα δηλαδή στην πρώτη κατηγορία το άμα μιλάει καθαρά, ναι, μιλάει πάρα πολύ καθαρά. Εγώ πιστεύω είναι 5 στα 5. Δεν υπήρχε ούτε ένα σημείο που να χρειαστεί να ξανακούσω το βίντεο για να καταλάβω τι γίνεται. Κατάλαβα από την αρχή τι γίνεται. Στη δεύτερη κατηγορία μας, εξηγεί τι βλέπουμε σωστά. Ναι, προφανώς εξηγεί τη σειρά, αλλά είναι και λίγο προς την αντίπερα όχθη. Το οποίο σημαίνει, μας λέει το όνομα του πρωταγωνιστή, μας λέει τι θέλει να πετύχει, μας λέει γενικότερα ότι η σειρά είναι βασισμένη στη μάχη και φαίνεται και από την εικόνα ότι έχει πολύ ξύλο, έχει πολύ αίμα, έχει πάρα πολύ πράγματα που αυτά εγώ το ακουστάρω. Δηλαδή κάποια κλασικά άνιμε που έχουν βία, αλλά είναι κυρίως βία μέσα από μάχη, δεν βγαίνει από σαδισμό και από τέτοια μ' αρέσουν. Είναι δηλαδή πολεμικές τέχνες, τέτοια πράγματα μ' αρέσουν. Αν με εξηγεί τι βλέπουμε σωστά, ναι, το εξηγεί. Παρ' όλα αυτά δεν του δίνω πεντάρι σε αυτό. Δεν αξίζει το πεντάρι γιατί είπε λίγα. Θα μπορούσε να μας πει ακόμα περισσότερα. Δηλαδή είναι ένας γιος με ένα πατέρα. Άρα η ιστορία της πλοκής είναι ο γιος και ο πατέρας. Αν εγώ ας πούμε τώρα δω τη σειρά, πρέπει να δω έναν γιο και ένα πατέρα
Και τι είναι όλοι οι υπόλοιποι που είναι στη σειρά? Ποιος είναι ο στόχος τους γενικότερα? Είναι κάποια μικρά ερωτηματάκια τα οποία θα ήθελα να μου πετάξει έστω ένα μικρούλι hint. Και επειδή είχε πάρα πολύ χρόνο, πιστεύω θα μπορούσε να ξοδέψει 2-3 δευτερόλεπτα να μας πει κάτι έξτρα. Άρα, σε στη δεύτερη κατηγορία του δίνω ένα 4. Μας χαϊπάρει να δούμε τη σειρά. Ω, να πω την αλήθεια, ναι, με χάιπαρε. Με χάιπαρε και αρκετά. Τώρα θα ήθελα να τη δω τη σειρά για την κάβλα μου. Από τα δύο προηγούμενα βίντεο θα μπορούσα να πω ότι αυτό είναι από άποψη hype το καλύτερο. Δεν είναι ό,τι καλύτερο θα μπορούσα να δω. Και ξέρω ότι πολλοί μπορεί να πούνε, α, μα εντάξει, δεν λέει κάτι ιδιαίτερο, αλλά και σε αυτή την κατηγορία θα το έδινα ένα 4. Μη σποϊλάρει πολλά. Σε αυτή την περίπτωση πάει στην αντίπερα όχθη. Δεν είναι ότι δεν σποϊλάρει πολλά, είναι στο σημείο στο να μην λέει σχεδόν τίποτα. Δεν ακούσαμε καθόλου spoil. Από τη μία άποψη, είναι ωραίο που δεν κάνει spoil και η εικόνα απλά μας χαϊπάρει για το τι θα δούμε και όλη η βία και όλη η δράση που βλέπουμε. Αλλά απ' την άλλη θα μπορούσε να πει κάτι να μας αφήσει κάποιο υπονοούμενο για τον πρωταγωνιστή, τι στοχεύει, τι θέλει να πετύχει. Και το λέω από προσωπική εμπειρία, η σειρά έχει πάρα πολύ περιεχόμενο. Μπορεί να οφείλεται, δεν είμαι σίγουρος, ότι το review το έκανε πριν γίνει release το δεύτερο κομμάτι της σειράς, γιατί αυτή η σειρά βγήκε σε δύο κομμάτια, άρα ίσως δεν είχε φτάσει στο τέλος της σειράς, κανένα review βασισμένο στα πρώτα 12 επεισόδια, αλλά πάλι θα μπορούσε να μας αφήσει λίγο παραπάνω για να ανεβάσει το hype του. Δηλαδή ο λόγος ότι στο hype δεν έβαλα 5 είναι ότι δεν μας κάνει αρκετά spoil. Άρα στα spoil θα του βάλω 3. Ενός λεπτού review. Death Note. Έτοιμοι, πάμε. Ένας μαθητής λυκείου, ο Light Yagami, βρίσκει τον Death Note, ένα τετράδιο που μπορεί να σκοτώσει γράφοντας το όνομα κάποιου μέσα του, που ανήκει σε ένα συνιγκάμι, το Ryuk. Ο Light αρχίζει και σκοτώνει τους εγκληματίες γιατί πιστεύει ότι ο κόσμος χωρίς αυτούς είναι καλύτερος. Η Ιαπωνική αστυνομία σε συνεργασία με τον Ελ, το μεγαλύτερο detective του κόσμου, κυνηγάνε τον Light ως κατασυρωή δολοφόνο. Ο Light, που έχει το ψευδώνυμο Kira, βρίσκει την Μίσα, την κάτοχο ενός δεύτερου Death Note, και σε συνεργασία καταφέρουν και σκοτώνουν τον Ελ. Τη θέση του Ελ παίρνει ο Νίαρ, ο οποίος σε συνεργασία με τον Μέλο και την Ιαπωνική αστυνομία καταφέρουν και κάνουν ένα κέριο πλήγμα στον Light, τον οποίο τον αποτελειώνει γράφοντάς του στο ίδιο του τον Death Note, το συνιγκάμι του Ορίου. It was good while it lasted. Well, Light, it's been interesting. Death Note. Ωραία, ας ξεκινήσουμε από τα απλά. Αρχικά, άμα μιλάει καθαρά, ναι. Το βίντεο είναι καθαρό, με τη μία κατάλαβα ότι είπε, δεν έκοβε λέξεις, δεν μίλαγε πάρα πολύ γρήγορα, αλλά δεν μίλαγε ταυτόχρονα και πάρα πολύ αργά. Το θέμα είναι δηλαδή ότι αν και καταλαβαίνω ακριβώς τι λέει, φαινότανε ότι προσπαθούσε να μιλήσει σε κάποια σημεία λίγο γρήγορα ώστε να πει περισσότερες λεπτομέρειες. Άρα στο αν μιλάει καθαρά, εντάξει, εγώ πιστεύω ένα 4 το αξίζει. Δηλαδή και ο ήχος του είναι καθαρός και οι λέξεις του τις προφέρει σωστά, όλα άψογα. Αλλά όπως είπα, φαινόταν ότι σε κάποια σημεία για να μιλήσει λίγο παραπάνω, να πει λίγο παραπάνω πληροφορίες, οι οποίες στην πραγματικότητα δεν χρειαζόταν και να τις πει, πήγαινε λίγο γρηγορότερα. Εξηγεί τι βλέπουμε σωστά. Και τι γίνεται. Εδώ έχουμε ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα, διότι όχι μόνο εξηγεί τι βλέπουμε σωστά, αλλά εξηγεί τι βλέπουμε σωστά, τι υπονοείται πίσω από την εικόνα και επίσης εξηγεί όλη την πλοκή της σειράς. Δεν είναι δηλαδή σε αυτή την κατηγορία κάτι το οποίο έχει κάνει λάθος, είναι το ακριβώς αντίθετο. Λέει πάρα μα πάρα πολλά, όπου δεν έπρεπε να τα πει. Θα μπορούσα να πω αυτό το βίντεο όχι review, αλλά ουσιαστικά περίληψη, summary, περίληψη ολόκληρης της σειράς. Γιατί πολύ απλά σου είπε από την αρχή ως το τέλος όλα τα plot points και πώς θα ολοκληρωθεί. 3. Μας χαϊπάρει να δούμε τη σειρά. Ναι, να σου πω την αλήθεια, με χάιπαρε από τη μία, αλλά από την άλλη με ξενέρωσε, διότι μου είπε τα πάντα. Δεν μου άφησε κάποιο μυστικό. Η μεγαλύτερη ατομική βόμβα του Death Note είναι πραγματικά ότι ο Ριουζάκι πεθαίνει. Κυριολεκτικά το πέταξε σαν ατομική βόμβα μέσα στο βίντεο του. Ναι, η σειρά ξεκινάει, ο πρωταγωνιστής σκοτώνει τον πρώτο ανταγωνιστή. Μας σποϊλάρει το μεγαλύτερο και πιο σημαντικό plot point όλης της σειράς, ότι ο Ελ πεθαίνει και ότι τη θέση του την παίρνουν κάποια άλλα άτομα. Και πολλοί πιστεύουν ότι από το σημείο που ο Ελ πεθαίνει η σειρά γίνεται βαρετή. Και αρχίζει και η πλοκή ψιλοχαλάει. Άρα μας χάλασε το καλύτερο σημείο. Όλο δηλαδή το hype που γίνεται στα πρώτα επεισόδια με τον Ελ και με το Light, ποιο είναι ο πιο έξυπνο, ποιο θα αναγνωρίσει ποιον, ποιο θα βρει ποιο είναι ποιο, θα σκοτώσει ο Light τον Ελ ή ο Ελ θα τον συλλάβει, αυτό μας το έχει καταστρέψει. Άρα όχι μόνο μας σπόιλαρε πολλά, είπε τα πάντα. Στα spoilers εγώ του δίνω 2 χαριστικά, γιατί πολύ απλά λέει τα πάντα.
Αν μας χαϊπάρει να δούμε τη σειρά, θα βάλω ένα 3. Αν και ουσιαστικά αποκαλύπτοντας όλες τις πλοκές της σειράς, αποτρέπεις κάποιον από το να δει τη σειρά. Δεν άφησε δηλαδή κάτι πίσω το οποίο, αν και μας αποκάλυψε plot points, είναι σαν να μας λέει «Ελάτε να την δείτε». Για ποιο λόγο να έρθω να δω κάτι όταν ξέρω πώς θα τελειώσει? Επειδή είναι πάρα πολύ ωραία σειρά, επειδή έχει πάρα πολύ ωραίο animation, επειδή έχει κάτι το οποίο την κάνει τη σειρά να διαφέρει από τις υπόλοιπες? Αυτό δεν μου το άφησε. Άρα δυστυχώς, μας χαϊπάρει να δούμε τη σειρά 3. Η αλήθεια είναι ότι μιλάει αρκετά καθαρά, αλλά τα λέει πάρα πολύ γρήγορα, με το γεγονός ότι αν παρατηρήσεις στο βίντεο, στο τέλος που απέμειναν 10 δευτερόλεπτα, θα μπορούσε απλά να τα πει όλα σιγά και να τελειώσει σε ένα λεπτό. Αλλά μίλαγε γενικά καθαρά. Θα το πάτε ένα 4. Αλήθεια είναι ότι το έχουμε πάει σε ρίστα, αυτά τα 3 review λένε όλοι καθαρά. Τώρα, αν εξηγεί τι βλέπουμε σωστά, αλήθεια είναι ότι εξηγεί, αλλά το πρόβλημα είναι ότι είναι πάρα εξηγεί, δηλαδή με το σημείο να λέει τι γίνεται στο τέλος. Αλλά αν σκεφτούμε ότι μου εξηγεί τέλος πάντων τα πρώτα 5 επεισόδια, θα του βάζα ένα 3 στα 5. Χαριστικό. Τώρα, αν μας είχα πάρει να δούμε τη σειρά, ναι, η αλήθεια είναι ότι το Death Note είναι μια σειρά η οποία σε τρελαίνει και το Death Note από μόνο του είναι μια σειρά η οποία σε χαϊπάρει από το πρώτο επεισόδιο. Οπότε, και ο τρόπος που τα λέει, ναι, η αλήθεια είναι ότι με χάιπαρε, λέγοντάς μου τη σειρά. Οπότε, γιατί τη συνεχεία το λέει όλη τη σειρά, αλλά και πάλι, όπως είπα, το Death Note είναι μια σειρά που χαϊπάρει, οπότε εδώ θα του βάζα 3,5. Τώρα, μη σποιλάρει πολλά. Σποιλάρει, όπως είπε στο τέλος, που είναι η πιο βόμβα. Δηλαδή, σε όλη τη σειρά είναι ένα παιχνίδι. Πάντα έβλεπα το Death Note σαν ένα παιχνίδι γάτας και ποντικού. Δηλαδή, ποιος θα ξεφύγει, ποιος θα τον πιάσει πρώτος και αυτά. Οπότε, εδώ για να μας σποιλάρει ότι πεθαίνει στο τέλος ο L, είναι ένα πολύ σοβαρό spoil και δεν το συγχωρώ εγώ αυτό. Είμαι πολύ αυστηρός. Οπότε θα το βάλω ένα 2,5 εδώ. Ενός λεπτού review. Κωνσταντίνου και Ελένης. Έτοιμοι? Φύγαμε. Η σειρά διαδραματίζεται στο Μαρούσι και συγκεκριμένα στην οδό Σπύρο Λούι, όπου σε ένα νεοκλασικό σπίτι συγκατοικούν δύο τελείως αντίθετοι χαρακτήρες. Ο Κωνσταντίνος Κατακουζινός και η Ελένη Δαχάκη. Η συγκατοίκηση αυτή προέκυψε ξαφνικά μετά από νομικό πρόβλημα. Ο θείος του Κωνσταντίνου, στον οποίο άνοιγε το σπίτι, άφησε δύο διαθήκες πριν το θάνατό του, από τις οποίες η μία κρυφοδοτούσε το σπίτι στον Κωνσταντίνο και η άλλη στην Ελένη. Επειδή ήταν άγνωστο το ποια ήταν η πιο πρόσφατη, άρα και η έγκυρη εφόσον θα νερούσε την προηγούμενη,
Το σπίτι δεν γινόταν να το έχει στην κατοχή του ούτε ο Κωνσταντίνος ούτε η Ελένη. Στην αντιθετική σχέση τους θεμελιώνονται όλα τα απίστευτα επεισόδια της σειράς. Στις ζωές των δύο κεντρικών χαρακτήρων υπάρχουν παράλληλα και άλλοι τέσσερις άνθρωποι: ο Μάνθος Χουστάνος, η Πέγγι Καρά, η Ματίνα Μανταρινάκη και ο Νικόλας. Πού δεν γνωρίζω αν έχει πόνιμο. Η σειρά περιέχει 69 επεισόδια με όχι μόνο αυτούς τους απίστευτους χαρακτήρες, αλλά και έκτακτες συμμετοχές όπως ο Νάσος Κούρκουλος, Νίνο Πούτσο, Μάμα! Χλέμπουρας, το βλέπουμε. Ποιο βλέπετε? Το Χλέμπουρας. Και πολλοί αστέρες της Ιαπωνίας. Σε κάθε επεισόδιο θα δείτε νέες μάχες των χαρακτήρων και ένα τέλος που θα σας αφήσει με το στόμα ανοιχτό. Και τώρα γιατί να μας την πηδήξει τη χαρά? Αυτά και πολλά άλλα στο Κωνσταντίνο και Ελένης.